είναι ακόμα λοιπόν, σκέφτεται και λέει, τελικά, πιο μεγάλη σημασία έχει να είστε άνεμος. Και κάθε καλημέρα που τον έκανε άνεμο. Και πότε λέει ήταν ένα παλιό αεράκι που χάρτευε που χαμάζεται από το δυο, οπότε γινόταν ένα πολύ καλός αέρας. Που έπαιζε στο κουτό, που στερίζανε τα δέντρα. Μια μέρα όμως, το Σάββατο όπως κουστούσε δυνατά, βρίσκει μπροστά του ένα βράχο. Και πίσαγε και πίσαγε και πίσαγε. Αλλά ο βράχος δεν τελειώτανε. Βεβαίως τώρα. Τότε ο αέρας λέει, τελικά ο βράχος είναι πιο δυνατός από μένα. Βράχος θέλω να γεννώ. Και να σου καλή νεράγια και τον έκανε βράχο. Είναι ένας μεγάλος θεόρατος βράχος. Και θα έκανε πάνω στο λόγο. Ήταν αγέραχος και αγνάζεται από μακριά τη χώρα των Σουάν. Ναι, περάστε. Σαν ξημέρωσε όμως ένα πρωινό, μια ομάδα λιτοξών πήρε τα καλέμια της, τα σφυριά της και πήγαινε προς το βράχο να τον πελεγήσει. Εκείνος πανικοβλήθηκε και άρχισε να φωνάζει την καλή νεράιδα. Τι λέτε, ήρθε η καλή νεράιδα? Ήρθε η καλή νεράιδα και της λέει, σε παρακαλώ, κάνε με γρήγορα λιθοξό. Και παίρνει το μαγικό ραβδάκι της και τον έκανε λιθοξό ξανά. Και αυτός σκέφτηκε και λέει, τελικά καλά που είναι να είσαι ο εαυτός.